κάθεται ένας φιλόδοξος επιστήμονας που τον έλεγαν Κύπριους Χριστόνιους. Ήταν τόσο φιλόδοξος που ήθελε να γίνει γνωστός σε όλο τον κόσμο για τις εφευρέσεις του. Κάθε μέρα καθόταν στην κουνιστή δερμάτινη πολυθρόνα του που του έκανε μασάζ στο κεφάλι και κατέβαζε με το μυαλό του χίλιες δυο ιδέες. Να ανακαλύψει ένα υφτάμενο χαλί, μα αυτό το είχε από χρόνια ο Αλαντίν. Να επινοήσει φασόλια που φυτρώνουν και φτάνουν στα σύννεφα ψηλά, αυτά τα είχε φυτέψει κατά λάθος ο Τζακ. Θυμάστε, αυτός με τη φασολιά. Η έμπνευση ήρθε με την παρέμβαση του Άι Βασίλη, που έστειλε στο Χριστόριους το πιο εφευρετικό ξωτικό του, τον Κοψονούριους. Ο Κοψονούριους έβγαλε από την τσέπη του ένα χαρτί, το ξεδίπλωσε και άρχισε να εξηγεί στον Κύπριους το μεγαλεπίβολο σχέδιό του. Θα έφτιαχναν μια μηχανή του χρόνου με την οποία θα ταξίδευαν στο παρελθόν. Απίστευτο! Αρχίζουμε δουλειά από αύριο! Φώναξε κατενθουσιασμένος ο Κύπριος Χριστόριος. Το επόμενο πρωί άρχισαν να μαζεύουν από όλο τον κόσμο τα πιο δυσέβρετα υλικά. Κρυστάλλινες βίδες από το Βόρειο Πόλο, φτερά γιγάντιου με ισοφάγου, χρυσό σούπερ σφυρί, μηχανισμούς από το ρολόι του Big Ben, πήραν τη μύτη του πύργου του Άιφελ, πήραν και ό,τι άλλο τους κατέβαινε στο κεφάλι. Μέχρι και στον κόπτο μας τώρα πήγαν και για να δανειστούν τα εργαλεία του και έπιασαν δουλειά. Δούλευαν για ώρες, για μέρες ολόκληρες, κλεισμένοι στο υπόγειο εργαστήριο του Κύπριους Χριστόριους. Ώσπου έφτασε η στιγμή που θα τοποθετούσαν το τελευταίο κουμπί. Ήταν πια έτοιμη η μηχανή. Τα φύσαν τη ζωή μες στην πέτρα.
φαίνεται άλλαξες. Δεν άλλαξες καρδιά. Νησί μικρό, νησί λίγο, νησί τυραχισμένο. Θέλω τον πόνο σου να πω και προσκυνώ και μένω. Ας παίζουν τώρα μελοδράματα. Τα σκηνικά των σταυροφόρων λουζινιά και ας φλογώνουνε με τον παπλό που μας του άλυσαν από το βοριά. Ας τους αντρώγονται και να νομεύνονται ως αν το κάτρεπο που δεν ημούνται. Καλώς μας ήρθατε στην Κύπρο, αρχών. Η γης δεν έχει κρικέρι για να την πάρουν στον νόμο και να φύγουν. Μήτε μπορούν να γλυκάνουν τον πέλαγο με νερό μισό δράμι. Δεν χρειάζεται μακρύ καιρό για να φουσκώσει τη φύση.
Thank you.